χειροκρότημα είναι φίλοι. Ένας άντρας, όταν είναι άντρας, έχει τον τρόπο να ψουρίσει δύο λογαριασμούς, να τους βάλει στο τσέπη, να πάει στη ΔΕΗ, να τους πληρώσει, αλλά το κεράκι. Το κεράκι. Αν θέλει να το βάλει στο τσέπη σου, μπαίνεις. Αν είναι όμως καμπούρια, δεν μπαίνεις. Όπου και να παίζεις θα στο λέω. Κάναμε πάλι, γιατί μας τουρά μας είναι πιο μεγάλη. Πάω και τρώμες ναρκωτικά, έτσι μάθαμε από παιδιά. Και βάλε μόνο για σένα, νιώθω τη ζωή μου στα χαμένα. Πάω λέω, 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 όπου και να παίζεις θα το λέω.